Επιστρέφουμε και πάλι, κυρίες και κύριοι, εδώ στην εκπομπή μας «Στο δρόμο προς την κάλπη». Στο σημείο αυτό είναι μαζί μας η υποψήφια βουλευτής Δράμας με το ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Σταυρούλα Σιμεωνίδου. Καλώς ήρθατε, κυρία Σιμεωνίδου. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που με καλέσατε. Ελπίζω ο διάλογός μας να βοηθήσει τον κόσμο στη μεγάλη απόφαση για τις 25 Ιανουαρίου, για την ιστορική αυτή στιγμή της Ελλάδος. Ιστορική λέτε, γιατί τη χαρακτηρίζετε έτσι, ξεκινώ κατευθείαν με αυτό το ερώτημα. Είναι ιστορική γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια πλέον η Ελλάδα βρίσκεται σε μια τεράστια καμπή. Η Ευρώπη βρίσκεται μπροστά σε κάποια τεράστια απόφαση για το αν τελικά ανάπτυξη σημαίνει ο λαός να μπορεί να έχει κοινωνικές παροχές, να επιβιώνει με αξιοπρέπεια, η ανάπτυξη λέγεται οι αριθμοί να ευημερούν και οι άνθρωποι να υποφέρουν. Μια νίκη του ΣΥΡΙΖΑ σε αυτές τις εκλογές θα σημάνει την αρχή μιας κίνησης που θα σταματήσει τη λιτότητα σε όλη την Ευρώπη. Γι' αυτό και τα μάτια όλης της Ευρώπης είναι στραμμένα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Αυτόν τον πόλεμο πρέπει να τον νικήσει ο λαός μας. Πάντα όποτε τόλμησε, νίκησε. Ο φόβος μας κρατάει πίσω. Η ελπίδα είναι αυτή που μας τραβάει μπροστά. Και είναι μια ελπίδα για ένα μέλλον με δημοκρατία, ισότητα, αξιοπρέπεια, να ξαναπάρουμε τη ζωή στα χέρια μας. Είναι πολύ καθοριστικές αυτές οι εκλογές. Είναι πάρα πολύ καθοριστικές γιατί βλέπετε ότι και σε όλη την Ευρώπη δημιουργείται ένα μεγάλο κύμα και το κύμα λέει η λιτότητα ευνοεί την Ευρώπη, ευνοεί την Νομισματική Ένωση, ευνοεί την κατάσταση ή τελικά ένα μοντέλο το οποίο λέει ανθρώπινος κόσμος, ανάπτυξη για τους ανθρώπους πάει μπροστά την Ευρώπη. Γιατί τελικά αυτό που μου διέφερε στην Ευρώπη με όλες τις άλλες υπήρους και σαν κουλτούρα και σαν πολιτιστική αντίληψη αλλά και σαν δομές ήταν το ότι υπήρχε κοινωνικό κράτος. Αυτό πλέον το καταστρέφουμε. Το καταστρέφουμε και σαν αντάλλαγμα παίρνουμε τι? Τίποτα. 580 οικογένειες σε όλη την Ελλάδα ευημερούν, έχουν αναπτύξει τα εισοδήματά τους και όλες οι άλλες καταβαραθρώνονται. Θέσατε πάρα πολλά στην εισηγήση σας, πολλά ζητήματα. Ήταν δύσκολο το ερώτημα. Εγώ θα ξεκινήσω από το τέλος της λιτότητας. Είπατε με τις εκλογές αυτές μπορεί να μπει ένα τέλος στη λιτότητα την οποία βιώνει όλη η Ευρώπη. Πώς θα μπει ένα τέλος στη λιτότητα τη στιγμή που, να μιλήσουμε για την Ελλάδα, ζούμε σε μια χώρα η οποία είναι υπερχρεωμένη, ζούμε σε μια χώρα όπου νομίζω ότι έχουν εξαντληθεί όλα τα όρια, τα περιθώρια και το αύριο είναι πάρα πολύ αμφίβολο. Ναι. Είναι αυτό λοιπόν που λέμε και το λέγαμε από την αρχή, ότι το φάρμακο που επιλέξανε και κάναν πειραματόζωο την Ελλάδα σκότωνε τον ασθενή. Αυτό έχουμε ζήσει. Από ό,τι θυμάστε μπήκαμε με 125% του ΑΕΠ στην κρίση, πήγαμε να το μειώσουμε και έχουμε φτάσει στα 178%. Έτσι. Βλέπετε λοιπόν και είναι απλά πράγματα τα οποία τα καταλαβαίνει οποιοδήποτε άνθρωπος του μεροκάματου, οποιοδήποτε άνθρωπος έχει μια μικρή επιχείρηση. Δεν είναι δυνατόν να επιβιώσει μια οικονομία όταν δεν υπάρχουν δουλειές. Το λέω πάρα πολύ απλά, αλλά είναι πραγματικά πάρα πολύ απλό. Δεν είναι δυνατόν να επιβιώσει μια οικονομία όταν δεν υπάρχουν συντάξεις. Δεν είναι δυνατόν μια οικονομία με το 1 τρίτο του ενεργού πληθυσμού στην ανεργία να τραβήξει μπροστά. Και μάλιστα το 71% αυτών των ανέργων είναι μακροχρόνια άνεργοι. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται η ανάπτυξη όταν κλείνουν 450.000 επιχειρήσεις μέσα σε 3 χρόνια. Δεν είναι δυνατόν αυτά τα κουφάρια των βιοτεχνιών, των βιομηχανιών, τα οποία στερούνται πλέον και το μηχανολογικό τους εξοπλισμό, γιατί έχουν πουληθεί έναντι ενός πινακίου φακής. Όταν λοιπόν γίνεται μια τέτοια καταστροφή, δεν έχουμε ανάπτυξη της οικονομίας, είναι δεδομένο. Ανάπτυξη της οικονομίας γίνονται με συγκεκριμένα προγράμματα δημοσίων επενδύσεων, με στήριξη του πρωτογενούς τομέα, γεωργία, κτηνοτροφία, με στήριξη της μεταποίησης, με ένα σχεδιασμό για να είσαι ανταγωνιστικός και το προϊόν που βγάζεις να έχει συγκεκριμένα ποιοτικά χαρακτηριστικά και να είναι ανταγωνίσιμο και εμπορεύσιμο στις αγορές έξω. Έτσι γίνεται ανάπτυξη, κυρία Παντικίδου. Εμείς το λέγαμε από την πρώτη στιγμή και σαν ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και θυμάστε, ως αγανακτισμένοι όταν είχαμε βγει στην πλατεία, αυτό το πράγμα λέγαμε. Δεν ήμασταν σοφοί. Απλοί άνθρωποι. Απλά ξέραμε πάρα πολύ καλά ότι οι προηγούμενες 36 χώρες που μπήκαν στο Δουνουτού, αυτή την πολιτική ακολούθησαν.
ακολούθησαν τη λογική της απόλυτης καταστροφής. Κλασικό παράδειγμα η Αργεντινή, η Αϊτή, χώρα διατροφικά αυτάρκης. Έφτασε να ζει από την επιστημιστική βοήθεια του ΟΗΕ, έχει τεράστιους δείκτες ανάπτυξης, η οικονομία της πάει μια χαρά και ο κόσμος πεθαίνει στον δρόμο. Άρα λοιπόν, τι σημαίνει ανάπτυξη? Έρχεται μια πολυεθνική, δουλεύουμε με 200 ευρώ, δεν μπορούμε να ζήσουμε, πεθαίνουμε στον δρόμο, αλλά επειδή οι δείκτες πάνε καλά, πάει και η κοινωνία καλά. Αυτό το λέμε. Οι αριθμοί σε αρκετές περιπτώσεις είχαν αρχίσει Στην προκειμένη περίπτωση όμως ούτε οι αριθμοί δεν πάνε καλά. Τουλάχιστον σε σχέση με το παρελθόν ή με το success story το οποίο παρουσίαζε ο Πρωθυπουργός, φαίνεται ότι ήταν καλά κάποια στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, η δημιουργική λογιστική αρχίζω να πιστεύω ότι είναι τομέας των οικονομολόγων. Δηλαδή το πώς θα παρουσιάσουμε ένα έλλειμμα ή ένα πλεόνασμα είναι ένα άλλο κομμάτι. Και όταν αυτό δεν έχει να κάνει με την πραγματική ζωή, σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι εγώ λέω στους πολίτες, κοιτάξτε αυτό που ζείτε, κοιτάξτε αυτό που έρχεται. Αυτό που ζούμε είναι ότι το 90% των Ελλήνων σήμερα έχουν καταστραφεί ή τείνουν να καταστραφούν από αυτήν την πολιτική. Αυτό που έρχεται είναι το mail χαρδούβελη, το οποίο δεν το έβγαλε στη φόρα ο ΣΥΡΙΖΑ, η Καθημερινή το έβγαλε. Δεν είναι δικιά μας εφημερίδα η Καθημερινή, να το διευκρινίζουμε. Λοιπόν, τι λέει το mail χαρδούβελη? Λέει για αυξήσεις στο ΦΠΑ, που αυτό δημιουργεί αλυσιδωτές αντιδράσεις για αυξήσεις σε τιμολόγια ΔΕΚΟ κτλ. Λέει για μειώσεις μισθών και συντάξεων. Λέει για απελευθέρωση των μαζικών απολύσεων. Λέει για κατάργηση του ΕΚΑΣ σε 350.000 χαμηλοσυνταξιούχους. Λέει για μειώσεις συντάξεων. Και ποιος ξέρει τι άλλο. Αυτό διέρευσε, αυτό ξέρουμε. Είναι δυνατόν ο ελληνικός λαός να πάει στην κάλπη και να ψηφίσει αυτή την πολιτική? Είναι δυνατόν? Τι έχει να φοβηθεί αυτός ο λαός πια? Ακούω που λένε φοβόμαστε να κουρευτούν οι καταθέσεις. Καταρχήν, ο ΣΥΡΙΖΑ εγγυάται τις καταθέσεις. Και στην απόφαση του Διαρκού Συνεδρίου και πάλι εμπεριέχεται αυτό το πράγμα. Κατά δεύτερον, ο ΣΥΡΙΖΑ ο τρόπος που θα κινηθεί θα είναι ένας τρόπος διαπραγμάτευσης. Διαπραγμάτευση σημαίνει κάθομαι και συζητάω. Θα μου πούνε δεν έκανε διαπραγμάτευση αυτή η κυβέρνηση. Με προλαβαίνετε. Ναι. Δεν έκανε, κυρία Παντικίδου, διαπραγμάτευση αυτή η κυβέρνηση. Πριν τις πούν τι κάνουνε, βγάζανε τα διπλά μέτρα εναντίον του λαού. Και πώς είμαστε σίγουροι ότι η διαπραγμάτευση, ή πώς μπορούμε να έχουμε την ελπίδα ότι η διαπραγμάτευση αυτή θα πετύχει? Να σας πω γιατί έχουμε την ελπίδα. Πρώτον, ο ΣΥΡΙΖΑ τα 40 χρόνια αυτά της διαπλοκής δεν έχει εμπλακεί σε κανένα σκάνδαλο Siemens, σε καμία λίστα, σε τίποτα από όλα αυτά, ώστε να τον κρατάνε από το χέρι ισχυροί. Υπήρξαν ωστόσο υπήρξαν δημοσιεύματα και περιπτώσεις στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ για τα οποία μίλησαν για μεγάλες, για υπέρογγες καταθέσεις, ό,τι είναι δηλωμένο δεν μας αφορά. Όταν λέμε να ανοίξουν οι λίστες, δεν μας αφορούν τα νόμιμα χρήματα, μας αφορούν τα παράνομα χρήματα. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και έπειτα, πρώτον, πηγαίνει καθαρό σε μια διαπραγμάτευση. Πάνω σε αυτό θέλω να πω αυτό που είπε ο Τσαγνιάς και μου έκανε φοβερή εντύπωση, ο καθηγητής που ήρθε πρόσφατα στη Δράμα, ότι όταν έφυγε από εδώ πέρα ο Χριστοφοράκος της Siemens, πήγε στη Γερμανία γιατί τον φυγάδευσαν, κρατούμενος ήταν, έτσι, για να διαπιστώνουμε το μέγεθος της διαπλοκής, γιατί η Siemens είναι και υποβρύχια και τρένα, είναι καλώδια και τηλέφωνα, είναι πάρα πολλά πράγματα. Κατέθεσε μια έκθεση στη Μέρκελ 1.300 σελίδων, που έγραφε τι έκανε όλα αυτά τα χρόνια στην Ελλάδα, και από διευθυντή στην Ελλάδα έγινε πρόεδρος στη Γερμανία. Όταν λοιπόν έχει ο αντίπαλος της διαπραγμάτευσης όπλα για να σε κρατάει από το μανίκι, δεν μπορείς να διαπραγματευτείς. Πρώτο στοιχείο. Δεύτερο στοιχείο. Απλοί πολίτες είμαστε και οι περισσότεροι από εμάς έχουμε πάει στις συστημικές τράπεζες να διαπραγματευτούμε τα δάνειά μας. Με ποιο επιχείρημα, κυρία Πατικίδου? Ότι δεν τα βγάζουμε πέρα. Όταν λοιπόν η Ελλάδα πάει έξω και λέει μια χαρά είναι βιώσιμο το χρέος, ο διαπραγματευτής σου λέει άρα μπορείς να το αποπληρώσεις. Πρέπει λοιπόν κάποτε η κυβέρνηση που δεν το έχει κάνει να πάει και να πει το χρέος αυτό δεν είναι βιώσιμο και το αποδεικνύουν όλα ότι δεν είναι βιώσιμο. Και να καθίσουν κάτω να δούμε με ποιους τρόπους μπορούμε να βρούμε μια λύση ώστε και ο λαός να ζήσει και σαν κράτος να προχωρήσουμε. Αυτό είναι βασική προϋπόθεση. Αυτή τη στιγμή
Έχουμε, πιστεύω, εθελόδουλους ανθρώπους, οι οποίοι δεν βάζουν σαν προτεραιότητα το να ξαναστήσουν αυτόν τον τόπο. Δεν έγινε ουδέποτε μια διαπραγμάτευση με αξιοπρέπεια σε αυτόν τον τόπο. Έχει βάλει ο ΣΥΡΙΖΑ νερό στο κρασί του το τελευταίο χρονικό διάστημα και ιδιαίτερα από τη στιγμή που άρχισε να διαφαίνεται ότι είναι πλέον ένα κόμμα εξουσίας. Υπό την έννοια ότι θυμόμαστε όλοι πως μιλούσε ο ΣΥΡΙΖΑ για σκίσιμο του μνημονίου και Κοιτάξτε. είμαστε τώρα σε ένα σημείο που μιλάει για διαπραγμάτευση. Πάλι μιλάμε για κατάργηση του μνημονίου. Εκεί μπερδεύεται πολύ ο κόσμος και σκόπιμα τον μπερδεύουν, πιστεύω, τα μεγάλα ΜΜΕ. Γιατί το μνημόνιο είναι νόμοι του κράτους, ενώ η Δανειακή Σύμβαση είναι αυτά που υπογράφουμε έξω. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει τα μνημόνια τα καταργούμε και τη Δανειακή Σύμβαση τη διαπραγματευόμαστε έξω. Μνημόνιο και Δανειακή Σύμβαση δεν είναι το ίδιο. Είναι δύο διαφορετικά είναι πράγματα. Δύο διαφορετικά πράγματα. Το μνημόνιο αποτελείται λοιπόν, όμως από πάρα πολλούς νόμους. Από πάρα πολλούς νόμους. Είναι 400 τόσοι νόμοι. Δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό. Λοιπόν, κοιτάξτε να σας πω. Το ζήτημα είναι το εξής, ότι αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει ένα τεράστιο κοινωνικό προσκλητήριο σε όλους τους Έλληνες. Δεν μιλάμε πλέον, ελάτε αριστεροί να μας ψηφίσετε. Μιλάμε ότι ελάτε καταστραμμένοι αυτού του τόπου, στηρίξτε το ΣΥΡΙΖΑ για να αλλάξουμε σελίδα, για να ανακτήσουμε την εθνική μας κυριαρχία, για να ανακτήσουμε την αξιοπρέπειά μας, για να ξαναβάλουμε τις βάσεις, να προχωρήσουμε μπροστά. Μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε γιατί βλέπετε ότι σε όλο τον Νότο διαμορφώνεται ένα τέτοιο κλίμα. Θα πω το δίπολο το οποίο πολλές φορές έχει παίξει και λέει η ΣΥΡΙΖΑ ή η Μέρκελ. Δηλαδή πλέον το λένε έξω, ξέρετε, οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί είναι φανατικοί υποστηρικτές της πολιτικής που πάει να αλλάξει στην Ελλάδα. Να φανταστείτε ότι αναδομήθηκε η Ιταλική αριστερά με το όνομα Λίστα Τσίπρας. Αυτή τη στιγμή δημιουργείται ένα κίνημα στην Ισπανία, τον Ποδέμος, που είναι πρώτο αυτή τη στιγμή στις δημοσκοπήσεις. Οι οποίοι λένε η πολιτική της λιτότητας είναι η καταστροφή της ίδιας της Ευρώπης. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν διαφυλάττουμε μόνο την Ελλάδα και την ύπαρξη της Ευρώπης. Η λιτότητα βλέπετε ότι δημιουργεί αλυσιδωτές αντιδράσεις, οι οποίες καταχρεώνει όλους τους λαούς. Αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει πρόβλημα, όχι μόνο ο Νότος, αρχίζει να αντιμετωπίζει πρόβλημα και η Γαλλία. Είναι μια αδιέξοδη κατάσταση, η οποία τους μόνους που εξυπηρετεί είναι τα μεγάλα τραπεζικά funds και τα μεγάλα συμφέροντα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και ξέρετε κάτι, έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας. Έχουμε τις τα μεγάλα διεθνή δικαστήρια που δικαιολογούν σε καταστάσεις ανθρωπιστικής κρίσης να κινηθείς αλλιώς. Έχουμε το μεγάλο δεδομένο του 1953, όπου δόθηκε περίοδος χάριτος στη Γερμανία, χαρίστηκε το μεγαλύτερο μέρος της ονομαστικής αξίας του χρέους της και της είπανε θα μας αποπληρώνεις με ρήτρα ανάπτυξης. Πράγμα που σημαίνει ότι θα με αποπληρώνεις όσο ανεβαίνει η ανάπτυξη στον τόπο σου. Υπάρχουν δηλαδή δεδικασμένα πάνω στα οποία μπορείς να βασιστείς, αρκεί κάποτε να τα διεκδικήσεις. Αμφισβητώ πάρα πολύ την κυβέρνηση αν διεκδίκησε ποτέ και αμφισβητώ και όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί όταν βλέπουμε ότι μόνο το κατοχικό δάνειο δεν πήγε μια ελληνική κυβέρνηση να το διεκδικήσει και μας κουνά το χέρι η Γερμανία η οποία μας χρωστάει, με αυτούς τους ανθρώπους πώς θα ξαναστήσουμε μια κατάσταση. Ναι, εύλογα τα ερωτήματα. Υπάρχει όμως και η πραγματικότητα. Ναι, για την πραγματικότητα μιλάμε. Η καθημερινότητα. Ναι. Την επομένη των εκλογών θα κληθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον είναι κυβέρνηση, να αντιμετωπίσει προβλήματα καθημερινότητας. Φυσικά. Πώς θα αντιμετωπιστούν αυτά από τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι λεφτά δεν υπάρχουν, μάλλον. Λεφτά δεν υπάρχουν. Υπάρχουν τα λεφτά των φορολογούμενων, τα οποία είναι οκολίγα. Ξέρετε ότι από αυτά τα δάνεια και τα τοκοχρεωλήσια που πληρώνουμε δεν τα καρπόθηκαν οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι. Σίγουρα. Έχουν πάει στις τράπεζες, έχουν γίνει χαρίσματα σε κουμπάρους, έχουν γίνει χαρίσματα σε ΜΜΕ και είναι το μεγαλύτερο κομμάτι τους, το 90% πηγαίνει σε τοκοχρεωλήσια. Πληρώνουμε τόκους, ούτε καν κομμάτι των δανείων. Άρα λοιπόν θα συνεχίσουμε με μια ορθολογική οικονομία μέσα στα μέτρα του ΣΥΡΙΖΑ. Το πρώτο που έχει είναι η πάταξη της φοροδιαφυγής, η πάταξη της διαφθοράς. Από εκεί θα ξεκινήσουμε, κυρία Πατικίδου, γιατί όταν η Βουλή πριν κλείσει
σε 2 μέρες πέρασε 135 τροπολογίες που για αυτές λεφτά υπήρχαν και δεν υπάρχουν λεφτά για συντάξεις. Όταν λοιπόν χαρίζονται χρέη, όταν βλέπουμε πάρτι να στείνεται, να ξεπουλούνται τα πάντα στην Ελλάδα, λιμάνια, αεροδρόμια και το χρέος μας να αυξάνεται, κάποτε οι υποθέσεις αυτές πρέπει να ανοίξουν, κάποτε πρέπει να δούμε πού πηγαίνουν όλα αυτά τα λεφτά, κάποτε πρέπει να ανοίξει και η υπόθεση των υποβρυχίων και της Ολυμπιάδας, να ανοίξουν όλα, να αποδοθεί δικαιοσύνη, γιατί το συνήθες υποζύγιο πλέον δεν αντέχει, γιατί είναι άδικο πλέον να συνεχίζεται αυτό το πράγμα. Και θα πάμε μια χαρά. Και να σας πω γιατί θα πάμε μια χαρά. Όταν η Ρένα Ιδούρου, η Αττικάρχης, που έχει μια μικρή κυβέρνηση επί της ουσίας, κατέθεσε την αλλαγή του προϋπολογισμού στην περιφέρεια Αττικής, από το Σγούρο, τον προκάτοχό της, και κατέθεσε το πρόγραμμά της που έλεγε να επαναηλεκτροδοτηθούν 3.000 νοικοκυριά ή 30.000 νοικοκυριά που δεν είχαν ρεύμα. Όλοι είπαν ότι αυτό είναι παράνομο και δεν πρόκειται ποτέ να γίνει. Κι όμως εγκρίθηκε από την Κομισιόν. Άρα λοιπόν, ας πούμε κάποτε τις μεγάλες αλήθειες, ας αφήσουμε πίσω μας όλα αυτά που καλύπτει ο ένας τον άλλον, ας τολμήσουμε, η ελπίδα είναι μπροστά μας, γιατί το έχουμε χρέος στα παιδιά μας. Είναι δηλαδή τραγικό αυτό που γίνεται, νέοι άνθρωποι με 100 πτυχία σε απόγνωση να παλεύουν να βγουν στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια τεράστια αιμορραγία νέων ειδικευμένων ανθρώπων, που εκεί θα βασιζόμαστε να ξαναστήσουμε την οικονομία μας. Έχουμε μια γενική καταστροφή, ο καθένας ζει ένα δράμα και το κράτος δεν ορθοποδεί, καταρακώνεται. Απέναντι σε αυτό έχουμε μια άλλη συνταγή, η οποία συνταγή έχει εφαρμοστεί, έχει πετύχει και λέμε ήρθε η ώρα για να γίνει πραγματικότητα. Όλο αυτό το σκηνικό τρόμου που έχουν στήσει για να τρομάξει ο Έλληνας, πρέπει να ξέρουν οι συμπολίτες μου το εξής. Αυτοί που πρέπει να τρομάζουν είναι αυτοί που μας κυβερνούν, όχι εμείς που καταστραφήκαμε. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ θα κληθεί άμεσα, προφανώς άμεσα, να δώσει λύσεις σε αυτού του είδους τα θέματα, γιατί και οι υποσχέσεις του έχουν να κάνουν με ζητήματα άμεσα. Για παράδειγμα, την κατάργηση της υψηλής φορολόγησης, ιδιαίτερα της ακίνητης περιουσίας, την επιστροφή μέρους των συντάξεων, έχει μιλήσει ήδη για την επιστροφή του δώρου των Χριστουγέννων, για παράδειγμα. Ναι. Αυτά τα χρήματα μπορούν άμεσα να βρεθούν, γιατί σε βάθος χρόνου αντιλαμβανόμαστε ότι ακολουθώντας μια συγκεκριμένη στρατηγική, πιθανότατα μπορούν να βρεθούν κάποια χρήματα. Άμεσα όμως πώς θα βρεθούν αυτά τα χρήματα, και όταν βρισκόμαστε ήδη σε μια φάση που εκπνέει και το δίμηνο της διαπραγμάτευσης με τους δανειστές. Λοιπόν, για άλλη μια φορά. Λοιπόν, επειδή θα ξεκινήσω από αυτό, το εκπνέει το όριο της διαπραγμάτευσης. Είστε δημοσιογράφος και γνωρίζετε πολύ καλά το 12 τι λέγανε. Μετά από μία εβδομάδα, λέγανε μία εβδομάδα μετά τις εκλογές, είναι να μας εκταμιευτεί μία μεγάλη δόση που μας είναι απαραίτητη για μισθούς και συντάξεις. Πανικός, καταστροφή στον κόσμο, πήγαινε ο κόσμος, έβγαζε τα λεφτά του, γινόταν ένα πράγμα. Λέγαμε δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος. Πότε ήρθε λοιπόν η δόση αντί για μία εβδομάδα μετά? 7 μήνες μετά. Και το κράτος πλήρωνε μισθούς και συντάξεις. Συνέχιζε να λειτουργεί. Δεν είμαστε, δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί πέρασε η εικόνα στο μέσο Έλληνα ότι το κράτος αυτό έχει για πόρους μόνο τους δανειστές. Από τους δανειστές δανειζόμαστε για να δούμε τους στόχους των παλιών δανείων. Το 90% αυτών που παίρνουμε είναι για τους στόχους. Εμείς λέμε το εξής απλό. Καταρχήν, το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα προϊόν μελέτης ανθρώπων, οικονομολόγων και Ελλήνων και διεθνών που έχουν καθίσει και είναι μια πολύ μελετημένη πρόταση. Εμείς λέμε το εξής απλό. Τους πρώτους μήνες που θα λειτουργεί η διαπραγμάτευση, και μάλιστα εδώ πέρα, σήμερα μάλιστα ο Σκουρλέτης βγήκε και ρωτάει το Σαμαρά, για ποιο λόγο δεν ταυτίζεται ο Σαμαράς με την πρόταση της Ιρλανδίας που λέει να καθίσουμε όλες οι χώρες και να μιλήσουμε για χαλάρωση του Συμφώνου Σταθερότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Για ποιο λόγο δεν κάθεται ο Σαμαράς σήμερα και δεν συντάσσεται με τον Ντράκη, δεν είναι αριστερός ο Ντράκη, ο οποίος λέει ότι να ενισχύσουμε τη ρευστότητα του τραπεζικού συστήματος?
Υπάρχουν αναπάντητα ερωτήματα, κυρία Παντικίδου. Και όσο και αν θέλουν να σπέρουν τον δρόμο, υπάρχει μια αλήθεια η οποία τους βυθίζει. Λοιπόν, τον πρώτο καιρό μιλάμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι αυτό και καλό είναι οι συμπολίτες μου να ψάξουν να το βρούνε, υπάρχει μια μίνι περίληψη και στο εκλογικό κέντρο του ΣΥΡΙΖΑ που λέει πού θα εστιάσουμε. Εστιάζουμε στην καταπολέμηση της ανθρωπιστικής κρίσης, όχι καταπολέμηση, αντιμετώπιση να την πω. Γιατί καταπολέμηση θα έχουμε όταν θα ξαναστήσουμε την οικονομία μας, αυτή που μας κατέστρεψαν με τις πολιτικές τους. Θεωρώ ότι είναι πολύ προφανές το να μην θέλουμε και να μην αντέχουμε να έχουμε ανθρώπους να κοιμούνται στα παγκάκια και να πεθαίνουν από ψύχος με το μαγκάλι. Πάλι 2 γιαγιάδες πέθαναν στη Μυτιλήνη προχθές. Θεωρώ ότι όλους μας πονάει οι άνθρωποι στα συσίτια, τα παιδιά που λιποθυμούν, οι άνθρωποι που αυτοκτονούν. Αυτά πρέπει να σταματήσουν, να τα αντιμετωπίσουμε με μια σοβαρότητα και μια κοινωνική παροχή, όχι με τη λογική της ζητιανιάς, μέσα σε ένα πλαίσιο αξιοπρέπειας. Το δεύτερο που λέμε είναι ότι πρέπει να επανακινήσουμε την οικονομία μας. Πρέπει επιτέλους να βάλουμε όλους αυτούς τους ελεύθερους επαγγελματίες που καταστράφηκαν σε μια φυσιολογική πορεία, ώστε να δούμε και τη ρευστότητα των τραπεζών, να δούμε και πώς μπορούν να πληρώσουν τα χρέη τους, γιατί θέλω να σας πω ότι 1,7 εκατομμύρια, μπορεί να λέω και λάθος νούμερο τώρα, μπορεί να το χάνω, εν πάση περιπτώσει θέλω να σας πω ότι υπάρχει ένα χρέος στα ασφαλιστικά ταμεία που είναι 1,7 δις αυτή τη στιγμή. Έγινε αυτή η ρύθμιση των 100 δόσεων και πόσοι πολίτες ανταποκρίθηκαν και κάναν ρύθμιση? 3.000 πολίτες. Ναι. Μα ήταν απόλυτο λογικό, το είπαμε από την πρώτη στιγμή, καταθέσαμε και σχέδιο νόμου. Ο κόσμος δεν νόμου. αρνεί το να πληρώσει, δεν μπορεί. μπορούσε. Και μάλιστα με ένα καθεστώς που σου λένε θα είσαι εντάξει στις τρέχουσες υποχρεώσεις σου και θα πληρώνεις και τις παλιές. Μα αν μπορούσα να ήμουν εντάξει στις τρέχουσες, δεν θα είχα και παλιές. Εδώ πρέπει να το δούμε το θέμα. Η δικιά μας πρόταση είναι μέχρι 30% του εισοδήματος σου θα πηγαίνει εκεί, γιατί πρέπει και να ζήσεις. Δεν γίνεται αλλιώς. Επίσης, θα δούμε τις τράπεζες. Στις τράπεζες έχει μετοχές στο ελληνικό κράτος. Όλα αυτά τα λεφτά που ανακεφαλαιοποιήθηκαν οι τράπεζες είναι λεφτά του ελληνικού κράτους. Επί της ουσίας λεφτά δικά μας και δικά σας, των πολιτών. Άρα πρέπει να υπάρχει δημόσιος έλεγχος. Γιατί ξέρετε πόσες φορές ακούγαμε δίνουν λεφτά στις τράπεζες, θα υπάρχει ρευστότητα για τους επαγγελματίες και πόσοι επαγγελματίες ήταν ανοιχτοί την κάνουλα. Ούτε 1.000 δάνειο μπορεί να πάρει ένας ελεύθερος επαγγελματίας πλέον. Από εκεί και έπειτα θα αντιμετωπίσουμε το θέμα της αποκατάστασης της δημοκρατίας, το οποίο είναι ουσιώδες και θεμελιώδες, γιατί δημοκρατία δεν σημαίνει μόνο ισότητα, σημαίνει δικαιοσύνη, σημαίνει αξιοπρέπεια. Δημοκρατία σημαίνει το να είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι, το να νιώθουμε ασφαλείς στον τόπο μας και να μπορούμε να εκφραζόμαστε ελεύθερα συλλογικά μέσα από θεσμούς οι οποίοι δυστυχώς δεν λειτουργούν. Γιατί θα έπρεπε να λειτουργούν θεσμοί ώστε οι τοπικές κοινωνίες να μπορούν να εκφράζονται, να μπορούν να δηλώνουν τη θέση τους και να μπορούν να παλεύουν συλλογικά οι πολίτες. Είστε υποψήφια για το νομό της Δράμας. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει στη Δράμα, τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή ο τόπος μας και τι θα μπορούσε Πάνω σε αυτό λοιπόν να ζητήσει? Πρέπει να πω ότι έχουμε κάνει μια μεγάλη δουλειά. Είναι πολύ δύσκολη η ερώτησή σας, θα σας μιλήσω σε πολύ λίγα πράγματα. Μάλιστα τη δουλειά αυτή την παρουσιάσαμε στην Περιφερειακή Συνδιάσκεψη ΣΥΡΙΖΑ που έγινε στην Αλεξανδρούπολη. Έχουμε συνεργαστεί με τους περισσότερους, αν όχι με όλους, μήπως έχουμε ξεχάσει κάποιον, φορείς της Δράμας και έχουμε πάρει προτάσεις, έχουμε πάρει θέσεις και έχουμε κάνει ένα πολύ συγκεκριμένο πρόγραμμα, το οποίο φυσικά δεν λέμε ότι είναι το τελεσίδικο, είναι υποδιαμόρφωση. Εμείς δουλεύουμε με τη συμμετοχή των ανθρώπων. Δεν θεωρούμε ότι οι λογικές ήρθαν οι σοφοί που θα μας πούν τι θα κάνουν είναι καλύτερες, αλλά πιστεύουμε σε λογικές ότι όλοι μαζί σαν κοινωνία θα δούμε ποια είναι τα προτάγματά μας και θα τα παλέψουμε όλοι μαζί. Έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή τη δουλειά που κάναμε επί 2 μήνες, διαπιστώσαμε όντως ότι η Δράμα είναι ένας τόπος που μπορεί να ζήσει, όχι μόνο μπορεί να ζήσει, μπορεί να μεγαλουργήσει. Θυμηθήκαμε μια Δράμα που ήταν αυτάρκης διατροφικά, που είχε εξαγωγές στην κτηνοτροφία και στη γεωργία.
Μία δράμα που τα Μάρμαρα όχι απλά επιβιώνανε, αλλά μεγαλουργούσανε. Μία δράμα η οποία έχει από τα καλύτερα εινοποιεία της Ελλάδος, αναγνωρισμένα στην Ευρώπη. Μία δράμα με ένα τεράστιο φυσικό πλούτο και ένα δάσος που δεν δίνει μόνο ξύλευση, αλλά δίνει σπάνια πράγματα, από μανιτάρια, βότανα, αρωματικά, οτιδήποτε. Μία δράμα τελικά που την έχουν χαντακώσει όλες αυτές οι πολιτικές, η οποία θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να είναι από οικολογικός παράδεισος της περιφέρειας μέχρι ένας τεράστιος μοχλός ανάπτυξης, μεταποίησης σπάνιας ποιότητας προϊόντων. Έτσι λοιπόν θεωρούμε ότι η δράμα θέλει μία όθηση για να μπορεί ο αγρότης να παράγει, γιατί με τις πολιτικές αυτές ο αγρότης, κυρία Παντικίδου, δεν μπορεί να παράγει. Σαφώς. Δεν είναι ανταγωνιστικός. Όταν το πετρέλαιο είναι τόσο, δεν είναι ανταγωνιστικός, του λένε κλείσει. Όταν που περνάνε αυτές τις ρυθμίσεις για τα βοσκοτόπια, όταν τα στηρέσια των ζωντανών είναι τόσο ακριβά, δεν μπορεί ο κτηνοτρόφος να παράγει. Όταν η φορολογία δουλεύει έτσι, δεν μπορεί να παράγει. Όταν αυτός ο τόπος έχει απομονωθεί, γιατί ως γνωστόν δεν έχουμε λιμάνι, δεν έχουμε αεροδρόμιο, καταστρέψαν τον εμπορευματικό σταθμό της δράμας, γιατί με το σιδηρόδρομο εξυπηρετούσαμε πολλές ανάγκες μας και δεν έχουμε και οδικό δίκτυο. Ένας τόπος απομονωμένος, καταραμένος και συνεχόμαστε και τα ανεχόμαστε αυτό. Μέσα λοιπόν στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, εκτός από το γενικό, υπάρχει και το τοπικό πρόγραμμα και στο φυλάδιο που διακινούμε αυτές τις ημέρες, το οποίο είναι ένα συλλογικό φυλάδιο με τους 5 υποψήφιους, γιατί εμείς, κυρία Παντικίδου, δεν είμαστε εχθροί ή αντίπαλοι υποψήφοι, είμαστε σύντροφοι σε μία μάχη για να ξαναπιάσουμε το νήμα της ζωής, άρα όλοι μαζί το διανύμουμε. Λέμε είμαι και εγώ υποψήφια, είναι και ο Χρήστος, είναι και η Μυρτώ, είναι και ο Γιάννης, είναι και η Δήμητρα, είμαστε όλοι μαζί. Μέσα λοιπόν σε αυτό το φυλάδιο έχουμε 5 βασικές θέσεις για τον τόπο μας και το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Θεωρώ ότι η πρόταση σήμερα του ΣΥΡΙΖΑ είναι η πιο αξιόπιστη πρόταση. Δεν είναι μόνο πρόταση ελπίδας, είναι το μόνο εφαρμόσιμο. Οποιοσδήποτε άνθρωπος έχει βγει στο μετερίζει της δουλειάς και του μεροκάματου, αντιλαμβάνεται ότι άλλη λύση δεν υπάρχει. Πρέπει να επανεκκινήσουμε την οικονομία μας και για να την επανακινήσουμε θα την επανακινήσουμε από τη βάση της. Δεν είναι επανακίνηση οικονομίας, κυρία Φιλιό ήθελα να πω, μου ήρθε το φιλιό, η κυρία Βατικίδου, το να έρχεται η Ελντοράντο να παίρνει 350.000 στρέμματα στη Χαλκιδική για 11 εκατομμύρια και να καταστρέφει μια ολόκληρη περιοχή. Δεν είναι αυτό ανάπτυξη. Γιατί κάτι που πρέπει να ξέρουν οι συμπολίτες μου είναι ότι σε αυτές τις χημικές μεταλλευτικές δραστηριότητες, γιατί δεν είναι φλέβα χρυσού, με κιάνιο τις εκχυλίζουν. Ό,τι μπει στη μεταλλευτική ζώνη είναι η ιδιοκτησία της εταιρείας, της πολυεθνικής. Το μαντρί σου, το σπίτι σου, το οτιδήποτε. Αυτό το μέλλον μας ετοιμάζουν. Και στις σκουριές τι γίνεται. Και μας το ετοιμάζουν από τις σκουριές μέχρι τον Εύρο. Αυτό το μέλλον δεν θα το δεχτούμε. Λοιπόν, εγώ κάνω ένα πολύ μεγάλο κάλεσμα σε όλο τον κόσμο. Το μόνο που έχει να φοβηθεί είναι ο φόβος που τους παίρνουνε, να δει αυτό που ζει και όχι αυτό που βλέπει στην τηλεόραση, να αντιδράσει και να ψηφίσει, γιατί αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ και θέσεις έχει και προτάσεις βήμα-βήμα τι θα κάνει, στελεχώνεται πλέον από ανθρώπους όλης της κοινωνίας, έχει αγκαλιαστεί από τους πάντες, λογικές του τύπου που ακούγονται οι δημοσκοπήσεις, η ψαλίδα κλείνει, είναι ψευδείς. Είναι ψευδείς γιατί και εσείς και εγώ ενημερωνόμαστε και από άλλα μέσα, εκτός των κεντρικών ΜΜΕ, από το ίντερνετ, από διεθνείς σελίδες. Πλέον θέλω να πω ότι η ψαλίδα ανοίγει. Η πόλωση που επιτελείται τις τελευταίες μέρες ευνοεί την αυτοδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ. Ακόμα θέλω να πω ότι η επίσκεψη Τσίπρα στη δράμα έδειξε τελικά ποιον θέλει ο λαός, σε μια δράμα συντηρητική. Αλλά όλα αυτά έχουν καταρρεύσει, βλέπετε. Καταρχήν δεν υπήρχε άλλος πολιτικός αρχηγός να περπατήσει στους δρόμους της δράμας και να μιλήσει με οποιονδήποτε ξαφνικά έρχονταν μπροστά του χωρίς να έχει να φοβηθεί τίποτα. Γιατί αυτός που εκπροσωπεί το λαό είναι αδύνατο να φοβάται το λαό. Και ζούμε αυτήν την τραγική αντίφαση. Ο κόσμος όχι μόνο έχει ελπίδα, έχει ορμή και θέληση για να αλλάξουμε τ' άδικο και το μεγάλο όπλο μας είναι το δίκιο μας.
Το δίκαιο μας δεν τα αφήνουμε. Παλεύουμε με αυτό το όπλο, το οποίο είναι οφθαλμοφανές. Το ζούμε κάθε μέρα. Την επομένη των εκλογών, πόσο εύκολο θα είναι να υπάρξουν συνεργασίες εφόσον δεν υπάρξει αυτοδυναμία? Βέβαια, ο ΣΥΡΙΖΑ μιλάει για πιθανότητα αυτοδυναμίας. Ναι. Πόσο Όχι μόνο εύκολο? ΣΥΡΙΖΑ, και τα ξένα δημοσιογραφικά πλέον Υπάρχουν τέτοια έτσι, μιλάνε πηγές οι οποίες ότι μιλούν πάμε για αυτοδυναμία. Ναι. Στην περίπτωση μη αυτοδυναμίας, πόσο εύκολα θα είναι η συνεργασία όταν εκ προημίου, προεκλογικά, έχετε αποκλείσει πολλές συνεργασίες? Κοιτάξτε να σας πω, εκ προημίου λογικό είναι να έχουμε αποκλείσει συνεργασίες με Βενιζέλο και Σαμαρά. Δεν μιλάμε μόνο για αν πάμε δηλαδή να αποκαταστήσουμε τη δικαιοσύνη όχι μόνο με πολιτικές ευθύνες αλλά με ποινικές, όπως λέει ο πρόεδρος μας, δεν μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτούς. Δεν μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτούς που έχουν καταστρέψει τον τόπο. Συνεργασία με Δημάρ για ποιον λόγο? Ποιος είπε ότι έχουμε θέμα με τη συνεργασία με τη Δημάρ? Εμείς, κυρία Πατικίδου, είμαστε ένα κόμμα συνεργασίας. Αν κάποιος έχει αυτό το κύτταρο της συνεργασίας μέσα του, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή έχουμε ξεκινήσει με 17 συνιστώσεις και φτάσαμε και γίναμε ένα ενιαίο κόμμα. Ακόμη και σε περίπτωση αυτοδυναμίας, σίγουρα οι συνεργασίες δημιουργούν ακόμη μια μεγαλύτερη δυναμική. Μα φυσικά. Μάλιστα αυτό το έχει πει και ο Τσίπρας, ότι εμείς και αυτοδύναμοι να είμαστε θα συνεργαστούμε. Δεν θέλουμε πλέον αυτές τις μονολυθικές κυβερνήσεις του απόλυτου άρχοντα. Πρέπει να μάθουμε να συνεργαζόμαστε και στη βάση και στην κορυφή. Αυτή είναι η δύναμη. Θέλω δύο λόγια και για τη δική σας υποψηφιότητα βεβαίως, ναι. Έτσι, γιατί πέσαμε στα βαθιά κατευθείαν τα κομματικά, αλλά νομίζω ότι και αυτά έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Για τη δική σας υποψηφιότητα, είστε γνωστοί βεβαίως στη δραμηνή κοινωνία, είστε ένα πρόσωπο που είστε ενεργός πολίτης, είστε συνδικαλίστρια, προχωρήσατε ένα βήμα παραπέρα αυτή τη φορά. Καταρχήν είναι μεγάλη τιμή για μένα που είμαι στην πρώτη γραμμή αυτής της μάχης. Για μένα αυτή η μάχη είναι η μάχη για τη ζωή μας. Κατά δεύτερον, σαν χαρακτήρας μου αρέσει να είμαι στην πρώτη γραμμή. Επίσης, είμαι ένας άνθρωπος που χρόνια τώρα αγωνίζομαι για δημοκρατία, αξιοπρέπεια, δικαιοσύνη. Από τα 15 μου θυμάμαι ότι ένας άλλος κόσμος ήταν εφικτός για μένα. Και τώρα που είναι η ευκαιρία να πολεμήσουμε για αυτόν, έχω καθήκον να είμαι μπροστά. Έχω αποδείξει νομίζω στους δραμηνούς που με ξέρουν και την ικανότητά μου και την καθαρότητά μου στους αγώνες. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι που θα στελεχώσουν την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, που επικαλείται όλο αυτό, πεθαίνει όλο αυτό το παλιό και γεννιέται το καινούριο, καθαρό, δυναμικό, ικανό, πρέπει να είναι άνθρωποι τέτοιοι που έχουν αποδείξει ποιοι είναι, και ζητώ την ψήφο του κόσμου, γιατί και διάθεση έχω και ικανότητα και τιμιότητα για να παλέψω και για τον τόπο μου αλλά και για την κεντρική πολιτική σκηνή. Νιώθω πολύ έτοιμη γι' αυτό. Κυρία Σιμεωνίδου, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Παρακαλώ, να είστε καλά και όλες τις εκλογές ΣΥΡΙΖΑ χωρίς φόβο και πάθος. Καλή είναι η δύναμη ελπίδα για τη μας. συνέχεια. Να είστε καλά, γεια σας. Κυρίες και κύριοι, εμείς περνάμε σε ένα ακόμη διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο επιστρέφουμε. Τσακ πατ.